Κοιτάξτε τώρα, για όλα αυτά θα έπρεπε φυσικά ο Υπουργός Παιδείας να παίρνει κάθε φορά που ανακύπτουν ζητήματα σε όποιο ιδιωτικό σχολείο θέση και να ελέγχει. Δηλαδή, στο διάλειμμα τώρα εδώ άκουσα ότι δεν είναι, λέει, αμερικάνικο. Και κακώς χρησιμοποιεί το όνομα. Δεν είναι κολέγιο. Είναι ένα δημοτικό, ένα γυμνάσιο, ένα λύκειο. Κακώς νομίζεις, λέει, ότι πας και το γράφεις σε κολέγιο. Ο υπουργός εδώ, ο Φίλης, είχε ξεσηκώσει τον τόπο, ρε παιδί μου, ότι πάει να βάλει και εκεί μια τάξη. Και διαβάζω ότι πήγε, λέει, βράδυ στο κολέγιο. Δεν ξέρω αν είναι αλήθεια, αγαπητέ μου Νίκο Φίλη. Ο Νίκος Φίλης μαζί, λέει, με το ταξικό του πρόσημο προσήλθε νύκτορ στο κολέγιο Αθηνών, χωρίς βεβαίως να το ανακοινώσει πουθενά. Ήταν προσκεκλημένος για δείπνο από τον πρόεδρο του κολεγίου Πολάλη. Είναι άλλος ο πρόεδρος αυτός τώρα? Αυτός είναι ο κύριος, είναι ο, ας το πούμε, ο σύνδεσμος μεταξύ της διοίκησης και της διεύθυνσης των δύο σχολείων. Είναι άλλος ο πρόεδρος, άλλο η διοίκηση, άλλη είναι διεύθυνση. Λίγο, κύριε Νικολόπουλε, είναι λίγο, δεν ξέρω αν ακολουθεί το ελληνικό σύστημα, αλλά το ελληνικό σύστημα έχει συγκεκριμένη ιεραρχία. Για να γίνει το ελληνικό σύστημα κόσμο, έχει διευθυντή και υποδιευθυντή. Ναι. Τώρα όλα τα υπόλοιπα μπορούμε, δεν ξέρω αν... Να το κάνουμε λίγο σαφές για να το καταλάβει ο κόσμος τι γίνεται πάνω σε αυτό. Λοιπόν, αλλά να το κλείνουμε κιόλας, γιατί εγώ ήθελα να ρωτήσω για τις λίστες. Είναι μια αμαρτωλή ιστορία και πρέπει να προσέχει ο κόσμος για να πάει να πληρώνει το 10.000 και νομίζουν ότι πηγαίνει σε αμερικανικό κολέγιο. Και μαθαίνει κάτι περισσότερο από αυτό που μαθαίνουν όλα τα παιδιά του κόσμου, τα οποία πηγαίνουν στο δημόσιο ή σε οποιαδήποτε άλλα ιδιωτικά σχολεία. Γιατί δεν πρέπει να τα πάρουμε. Μου λένε ότι έχουν ετοιμάσει ένα βίντεο οι συνεργάτες. Αν το έχετε έτοιμο, να το... Ωραία, να το δείξουμε τότε και να συνεχίσει ο κύριος Τρίψας. Στα μέσα Δεκεμβρίου βγήκε απόφαση του Δικαστηρίου της Νέας Υόρκης, η οποία έδωσε τέλος σε μια μακρά διαμάχη που αφαιρά στο Κολέγιο Αθηνών και συγκεκριμένα ανάμεσα στο Συμβούλιο Επιτρόπων και τον Πρόεδρο και το Διοικητικό Συμβούλιο του Κολεγίου. Σύμφωνα με ρεπορτάζ του Greek Report, πρόκειται για μια διαμάχη, η οποία παρέμεινε άγνωστη στην αθηναϊκή δημόσια ζωή, παρά ή μάλλον εξαιτίας της εμπλοκής ισχυρών παραγόντων της πολιτικής και οικονομικής σκηνής. Η υπόθεση ξεκινάει στην αρχή της δεκαετίας του 90, όταν διαπιστωνόταν από πολλές πλευρές, δασκάλους και καθηγητές, από φοιτητές, γονείς, ακόμη και από μαθητές, η αθέτηση της αποστολής του να προσφέρει παιδεία ανωτάτου επίπεδου με διεθνή κριτήρια στους πιο άξιους. Γιγαντισμός, εμπλοκή των μελών του Διοικητικού Συμβουλίου, του Ιδρύματος στην καθημερινή διαχείριση του σχολείου, προσλήψεις χωρίς αξιοκρατικά κριτήρια, κακές σχέσεις εκπαιδευτικών με τη διοίκηση, ιδιαίτερα μαθήματα από καθηγητές του σχολείου, εισαγωγή μαθητών με περίεργα κριτήρια, υποχρέωσαν τους επιτρόπους να δουν τον ελέφαντα που είχε μπει στο δωμάτιο. Η παρέμβασή τους ήταν σχεδόν υποχρεωτική. Κατά την παραδοσιακή καταστατική αρχή των checks and balance της αμερικάνικης ζωής, τα δύο συμβούλια οφείλουν να μονοούν στις κέρυες αποφάσεις λειτουργίας του σχολείου και στην επιλογή του διευθυντή του. Η προσπάθεια των επιτρόπων να αναδιατυπωθεί η εκπαιδευτική πολιτική σταδιακά πήρε τη μορφή ρήξης, όταν το 2006 ο πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου του Ιδρύματος, κ. Αλέξανδρος Σαμαράς, αδελφός του πρώην Πρωθυπουργού, δήλωσε πως όλα θα ξεκινήσουν από μηδενική βάση, με το ρόλο των επιτρόπων να περιορίζεται στην άντληση κεφαλαίων. Ως εκπρόσωπος μιας ισχυρής ομάδας επιχειρηματιών που δεν έχουν συνηθίσει να μην παίρνουν αυτό που θέλουν, το Νοέμβριο του 2008 διακόπτει κάθε επαφή και καταγγέλει το Συμβούλιο των Επιτρόπων για δικοπραγία. Επιπλέον μηνύει 8 περίπου τους μισούς επιτρόπους για απάτη, απαιτώντας αποζημίωση 300 εκατομμυρίων δολαρίων. Η απόφαση του δικαστηρίου δικαίωσε πλήρως τους επιτρόπους σε ζητήματα διακυβέρνησης και τήρησης των αρχών που έθεταν και απέρριψε όλα τα επιχειρήματα της πλευράς του Ιδρύματος, το οποίο κατά την κρίση του δικαστή προσπάθησε δια του Προέδρου του να υποβιβάσει το ρόλο των επιτρόπων σε ασχέτους παρατηρητές και να υφαρπάξει τις εξουσίες τους. Εντύπωση προκαλούν οι βαρείς χαρακτηρισμοί του δικαστή για τον κύριο Αλέξανδρο Σαμαρά, όταν σημειώνει πως ενώ βρίσκει τον κύριο Μίχα, πρόεδρο των Επιτρόπων, άνθρωπο αρχών, έντιμο και ευθύ, δεν μπορεί να πει το ίδιο για τον κύριο Αλέξανδρο Σαμαρά. Με λύπη διαβάζει κανείς όσα καταλογίζει στην ελληνική πλευρά του Ιδρύματος, λύπη γιατί αναγνωρίζει σε αυτά τη μικροπρέπεια παραγόντων της κοινωνικής ζωής της χώρας. Η απόφαση καταλήγει καυτηριάζοντας τη στάση του Ιδρύματος και του νομικού του συμβουλίου, πως επέλεξαν τη δικαστική οδό υπό το πρίσμα «αν κερδίσουμε, κερδίσαμε, αν χάσουμε, πάλι κερδίσαμε», επειδή κρίνουν πως η απόφαση δεν θα είναι εκτελεστή στην Ελλάδα. Ο στόχος ήταν να εξαντληθούν οικονομικά και ψυχικά οι επίτροποι, η μικροπρέπεια που λέγαμε. Εγώ αυτό που δεν κατάλαβα, μου το είπε ο Απόστολος ο Ανδρεουλάκος, που είναι απόψε στην παρέα μας,
Ευχαριστώ πολύ, Απόστολε. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ένας αυτοδημιούργητος στην κυριολεξία. Μόνος του περπάτησε όλη τη ζωή και αυτός και ο Θανάης ο αδερφός του, ανώτατος δικαστής και όλη η οικογένεια Ανδρεουλάκου. Περάσαν εκεί απέναντι, ήρθαν στην Αιγιάλια, ήρθαν εδώ και κάναν ό,τι κάνανε. Γραμμήνες φωκίδα. Ναι, πάντα. Ορίστε. Δεν μπορούμε. Από τη φωκίδα. Έχεις δύο φωκί σήμερα. Σήμερα έχουμε. Λοιπόν, δύο και λέω, βρε παιδί μου, δηλαδή εσύ Ανδρεουλάκο που δεν πήγες στο κολέγιο Αθηνών. Δεν έγινες υπουργός, δεν έγινες μεγάλος δικηγόρος. Δεν έγινε ο αδερφός σου, δεν. Έπρεπε να περάσουν από το κολέγιο Αθηνών. Χρειάζεται να καταβάλεις πολύ μόχθο. Άμα δεν έχεις περάσει από το κολέγιο, αγαπητέ Νίκο. Να καταβάλεις πολύ μόχθο. Αυτό πληρώνεις και δηλαδή. Και πολιετή μόχθο. Άρα ενώ εκεί αυτό πληρώνεις βεβαίως. Α, ναι. Αυτό πληρώνεις. Ότι, το χαϊλίκι το αυτό. Ότι... Ναι. Προχτές διάβασα σε μια εφημερίδα. Λέει γιατί ο Μητσοτάκης έκανε τμήματάρχες όλους του κολεγίου. Τομεάρχες πώς τους λένε. Λοιπόν, λέει όσοι είναι από το κολέγιο γίνανε μπαμ λέει και τμήματάρχες. Ένα αναμονή λοιπόν, υπουργή. Ένα αναμονή. Υπουργή. Ναι, το είπε και η καψερή η Παπακώστα, λέει. Σε ευχαριστώ πολύ, πρόεδρε, λέει. Μου έδωσες αυτό που επιθυμούσα σε όλη μου τη ζωή. Ήταν ωραίο αυτό, ήταν πετυχημένο. Αλλά έχουμε τον πρόεδρο στη γραμμή. Κύριε πρόεδρε. Γεια σας, κύριε Νικολόπουλε. Τι κάνετε, χαιρόμαστε. Το παλεύουμε. Χαιρόμαστε που σας έχουμε. Να σας πω. Σήμερα ανοίξαμε εδώ την ιστορία του κολεγίου Αθηνών. Και μαζί με το Κολέγιο Αθηνών και πόσα άλλα ιδιωτικά σχολεία ενδεχομένως να προβάλλουν και να διατυμπανίζουν ότι προσφέρουν κάτι το διαφορετικότερο, το καλύτερο, το ποιοτικότερο από το δημόσιο σχολείο μαζί με όσα είπε τώρα ο Υπουργός ο κύριος Ανδρεουλάκος ως φήμη ότι ξέρεις εκεί είναι κάτι σαν μασονία τέλος πάντων που ένας πρόκνει τον άλλον και σε προχωράνε και σου δίνουν αέρα και λούστρο κλπ. Όμως εδώ έχουμε και μια δικαστική απόφαση. Ο κύριος Τρίψας μας θύμισε και μια απόλυση που έγινε πέρυσι μιας καθηγήτριας γιατί συνέλαβε λέει τον ιό του Πρωθυπουργού να κλέπτει ο πόρας, να αντιγράφει. Εσείς έχετε ασχοληθεί... Δεν έχω ασχοληθεί. Δεν ξέρω ποιοι είναι οι παρεμπισκόμενοι εκεί να γνωρίζουν ακριβώς πόσο καιρό, πόσα χρόνια ασχολούμαστε με αυτό το θέμα. Ξέρετε ότι από το 97 που ήρθε η απόφαση, ήρθε η έκθεση του Χάρβαρντ, γιατί θα την έχετε μπροστά σας, αν την έχουμε δημοσιοποιήσει, και περιγράφει στους αυτούς που κάλεσαν το Χάρβαρντ να αξιολογήσει το σχολείο, ότι το σχολείο αυτό δεν μπορεί να λειτουργήσει κάτω από αυτές τις συνθήκες, με τον τρόπο που λειτουργεί η διοίκηση και την οργανωτική του δομή, και ο καλύτερος εκπαιδευτικός, λέει, θα αποτύχει στο έργο του μέσα σε αυτό το σχολείο, αντί να χρησιμοποιήσουν στοιχεία, να προσεγγίσουν και να λειτουργήσουν ως ένα ίδρυμα που το σκοπός ήταν ιερός ο οποίος ιδρύθηκε, από το 2003 και μετά έχουμε ένα προγκρόμα αποτύχων των καλύτερων εκπαιδευτικών. Ήταν καταχρηστικές, παράνομες, απολύσεις, η πρόσφατη που έγινε τώρα το καλοκαίρι, ήταν 2 χρόνια προϋπηρεσίας. Μιας φιλολόγου, που μόνο το όνομα αν ακούσετε, δεν θέλω να το πω όμως τώρα, αυτό που οι ίδιοι να το πούν, θα καταλάβετε ποιο θέλησαν. Ένα διαμάντι της κοινωνίας, έναν εκπαιδευτικό με τεράστια εμπειρία. Και γιατί... σας είπα, γιατί θέλουν να ασκούν εξουσία χωρίς έλεγχο. Κύριε Πρόεδρε, βλέπουμε εδώ να λέει και ο καλύτερος εκπαιδευτικός του κόσμου θα αποτύγχανε στο Κολέγιο Αθηνών. Πόρισμα επιθεωρτών Χάρβαρντ 1997. Που το έχουμε δημοσιοποιήσει το και έχει κάνει πάταγο αυτό. Ναι, το έχουμε δημοσιοποιήσει. Είναι γεγονός αναφυσβήτητο ότι αυτοί οι άνθρωποι ασκούν πολιτική εξουσία και οικονομική και δεν έχουν το μυαλό τους. Κάποιοι περισσότεροι από αυτούς, ιδίως ο αδερφός του κυρίου Σαμαρά, εγώ θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή είναι μια τεράστια ευκαιρία στον Υπουργό Παιδείας, εν κατακλείδη, και αν θέλετε κάποια στιγμή να τα πούμε και από κοντά, του στείλαμε έγγραφο να ασκήσει τα εκ του νόμου απορρέοντα, δηλαδή έλεγχο διοικητικό και οικονομικό. Να σας πω, εδώ βλέπουμε ότι επώνυμα και γραπτός λέτε ότι ο Αλέξανδρος Σαμαράς, αδελφός του πρώην Πρωθυπουργού, φρόντισε να διαιωνίζονται συνθήκες αδιαφάνειας, αναξιοκρατίας και διάλυσης των εργασιακών σχέσεων στο εκπαιδευτήριο. Σας
Σας επαναλαμβάνω, δεν το λέμε τυχαία και αναλαμβάνουμε και την ευχή των γραφωμένων και των λεχθέντων από εμάς. Κύριε δηλαδή, Πρόεδρε, θέλει ο Σπύρος ο Τρίψας, ο γνωστός ναι. δημοσιογράφος, ναι, το να σας κάνει μια ερώτηση. Κύριε Πρόεδρε, κρίμα που δεν είμαι μαζί σας για να έχουμε άμεση επαφή. Θα χαρούμε σε μια επόμενη εκπομπή. Θα περιμένω. Σήμερα είναι ένα πολύ κρίσιμο ζήτημα στο Υπουργείο Παιδείας που δεν μπορούσα να... Θα χαρούμε να σας έχουμε κοντά μας. Κύριε Πρόεδρε, εγώ θέλω να ρωτήσω το εξής. Αν αυτό το εκπαιδευτήριο, το κολέγιο, μπορεί να έχει να λέγεται ίδρυμα, γιατί σαν ίδρυμα, ξέρετε πολύ καλά, δεν φορολογείται. Και αν έχει υποπέσει την αντίληψή σας ότι ενδεχομένως να έχει γίνει και να έχει μετασχηματιστεί κατά κάποιο τρόπο σε πλυντήριο από τις διάφορες χορηγίες οι οποίες λαμβάνει. Δηλαδή? Έχει τεράστια τα ζητήματα τα οποία θίγεται. Γι' αυτό ο μόνος αρμόδιος είναι ο κύριος Γαβρόγλου να διατάξει, σας λέω, τα απορρέοντα από τον νόμο. Ο νόμος 682 λέει πρέπει να υπάρχει διοικητικός και οικονομικός έλεγχος. Να σας πω, κύριε Πρόεδρε, ναι. λίγο για να μας καταλαβαίνει και ο κόσμος. Αποδεικνύεται ότι κάποιος απέκτησε πλούτο γιατί λίστεψε τράπεζες και είναι τώρα κατηγορούμενος. Όχι επιχειρηματίας, αλλά είναι κατηγορούμενος για αυτό το πράγμα. Γιατί είχε μια τράπεζα που τη λίστευε, που την έκανε και που την πληρώνουμε τώρα όλοι εμείς μαζί. Και αυτός ο κάποιος από αυτά τα κλεμμένα έδωσε στο κολέγιο, έδωσε στον Άγιο Παντελεήμονα, δεν ξέρω που έδωσε. Αυτή που τα πήρανε και μάλιστα όταν ξέρανε, έτσι, γιατί γνωρίζονται μεταξύ τους. Η διαφάρα είναι. Δεν έχουν καμιά ευθύνη. Δεν πρέπει να γυρίσουν τα κλοπημαία πίσω. Αυτό το έμαθα πρόσφατα και μιλάτε για έναν ο οποίος είναι, νομίζω τώρα και στη φυλακή που έκανε δωρεάν. Ο κύριος Ανδρεουλάκος, γνωστός και μεγάλος δικηγόρος και μαχητικός, λέει αυτό λέγεται αποδοχή προϊόντων εγκλήματος. Το οποίο δεν φορολογείται. Αυτός ο οποίος δίνει την... Αυτός που κάνει τη δωρεά έχει και έκπτωση από την εφορία του. Και πώς φεύγουν αυτά τα χρήματα, ποια είναι αυτή η επιτροπή, ποιοι ήταν αυτοί οι πρόεδροι της επιτροπής, των επιτροπών αν θέλεις, οι οποίοι τι τα κάνανε αυτά τα χρήματα, και όταν αυτό το κολέγιο πλέον δεν μπορεί να είναι ίδρυμα, είναι ιδιωτικό σχολείο, είναι ιδιωτικό σχολείο, φορολογείται, είναι επιχείρηση. Ακούστε με. Επειδή όλα αυτά είναι καταγεγραμμένα, χρειάζεται σήμερα κάποιος να τα συγκεντρώσει. Ο μόνος αρμόδιος είναι το Υπουργείο Παιδείας. Εγώ άμεσα, μέσα στην εβδομάδα, θα έχουμε συνάντηση με τον Υπουργό, ήδη του έχω στείλει επιστολή, ζητάω να γίνει ο έλεγχος. Δεν μπορεί να μην γίνει έλεγχος. Δεν φορολογείται, υπάρχει αυτό που λέτε εσείς, που δεν το ξέρω, αλλά το ακούτε, διαδίδεται παντού, ότι ένας άνθρωπος παρανόμως πλουτή σας έκανε δωρεές στο κολέγιο. Υπάρχει αυτό που επίσης αναφέρεται, η έλλειψη φόρου στα τα χρήματα τα οποία το δέχεται το κολέγιο από διάφορες δωρεές. Δεν φορολογείται από τα έσοδα που έχει, από τη γνωρίζω τουλάχιστον. Δεύτερον, τρίτον, υπάρχει η δικαστική απόφαση καταπέλτης που πρέπει να επιληφθεί και η ελληνική δικαιοσύνη, άρα του Υπουργείου Παιδείας. Όμως θα ξέρετε ότι το κολέγιο, και ξέρετε, έχω γνώση αυτό που λέω και των κινδύνων, ασκεί πολιτική και οικονομική εξουσία στον τόπο μας. Κύριε Πρόεδρε, ο Απόστολος ο Ανδρεουλάκος θέλει να κάνει μια ερώτηση. Κύριε Πρόεδρε, το ίδρυμα αυτό, το εκπαιδευτικό αυτό ίδρυμα, έχει μαθητάς που δεν πληρώνουν δίδακτρα. Βεβαίως. Που δεν πληρώνουν δίδακτρα. Βεβαίως έχει. Γι' αυτό λέμε ότι έχει ένα ταμείο που μαζεύει χρήματα από δωρεές για να έχει μαθητές για να μην πληρώνουν. Έχει. Ειδή το καταστατικό του. Πολύ μικρό όμως αυτό το ποσοστό. Δεν ξέρω όμως εδώ. Πώς είναι το ποσοστό το ίδρυμα. Εάν είναι το προβλεπόμενο από τον ιδρυτικό νόμο, προσέξτε. Το αυτό όμως δεν μπορώ να το δείξω εγώ ούτε εσείς, κύριε Ανδρεουλάκο. Αυτό πρέπει να υπάρξει έλεγχος. Δεν ξέρω, ειλικρινώς, εγώ πιστεύω δύο παιχτές να βρεθούν και να κάνουν επίκαιρη ερώτηση. Γιατί το Υπουργείο δεν παρεμβαίνει να εφαρμόσει τα απορρέοντα του νόμου. Διότι για να είναι ίδρυμα, για να είναι ίδρυμα, θα πρέπει το ποσοστό των μαθητών να είναι υψηλό. Εκτός αυτού υπάρχει στον ιδρυτικό νόμο που λέει... Για να εκπληρεί δηλαδή κοινωνικό σκοπό, αλλιώς είναι επιχείρηση. Είναι επιχείρηση και πρέπει να φορολογείται και να ελέγχεται. Τι λέει ο ιδρυτικός νόμος, είπατε? Κανείς. Καταλαβαίνετε, για μας μείζον θέμα είναι ο έλεγχος. Θα δείτε από τη στιγμή που θα οριστεί ο έλεγχος πόσα πράγματα έχουν να βγουν επιπλέον. Αγαπητέ μου Πρόεδρε, μιας και στο τραπέζι τυχαίνει να είμαι μόνο εγώ σήμερα βουλευτής, αλλά δεν μπορώ να αφήσω την πρόταση, πρόκληση
έτσι να φύγει. Σου λέω ότι ζητώ τη βοήθειά σου δημόσια να συντάξουμε την ερώτηση που πρέπει. Τη Δευτέρα θα είμαι μαζί σας στη Βουλή να το συντάξουμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Θέλει όμως, αν γίνεται μια ερώτηση να κάνει και ο πρώην πρόεδρος του Συλλόγου Γονέων, Γιάννη, ο Γιάννης ο Καραλής. Γεια σας κύριε πρόεδρε. Γεια σας. Γεια σας κύριε πρόεδρε. Θέλω να σας ρωτήσω εάν γνωρίζετε, γιατί και ο κύριος Νικολόπουλος το λέει κολέγιο-κολέγιο, αυτό τελικά είναι κολέγιο ή δεν είναι, γιατί με ρωτάνε για το παιδί. Γιατί από ό,τι γνωρίζω, με συγχωρείτε, από ό,τι γνωρίζω σύμφωνα με τον νόμο, η πρώτη πρόταση είναι ότι τα κολέγια αφορούν μεταλλικιακή εκπαίδευση. Είναι κολέγιο, γιατί με ρωτάνε για το παιδί μου και δεν ξέρω τι να πω. Και αν είναι αμερικάνικο επίσης ή αν είναι ελληνικό. Αγαπητέ κύριε, δεν θα μπλέψετε σας. Το κολέγιο είναι τα κλεγόμενα. Κύριος Καραλής. Κύριε Καραλή, είναι τα ΚΕΜΕ, είναι τα κέντρα που λειτουργούν σήμερα ως ιδιωτικά πανεπιστήμια. Μόνο αυτό έχουν το δικαίωμα να έχουν τον τίτλο κολέγιο. Δυστυχώς δεν είναι μόνο το κολέγιο Αθηνών, είναι και κολέγιο Θεσσαλονίκης, είναι και ελληνικό κολέγιο και άλλα που έχουν το τίτλο κολέγιο. Εκεί παρεμβαίνει άμεσα το Υπουργείο Παιδείας. Τώρα, αν γιατί παρέμβει, δεν έχει παρέμβει. Μου κάνετε ερωτήσεις που τις οποίες κάνω εγώ. Ρητορικές είναι, κύριε πρόεδρε, με όλο το σεβασμό. Είναι αμερικάνικο ή είναι ελληνικό σχολείο, μήπως ξέρετε. Αυτό το σχολείο, ξέρετε, είναι ταυτόχρονος ο έλεγχος και από την Αμερική και από την Ελλάδα. Είναι ιδιωτικός νόμος. Είναι δύο σώματα τα οποία το ελέγχουν. Είναι δεν είναι διακρατική συμφωνία. Μόνο τρία σχολεία είναι με διακρατικές συμφωνίες. Τα δύο της Γερμανικής και το Δελακρουά το ελληνογαλλικό. Όλα τα άλλα είναι με ειδικούς νόμους. Ο νόμος που τα διέπει είναι ο ιδρυτικός νόμος, το 682. Επομένως, ο έλεγχος της πολιτείας πρέπει να είναι διαρκής, όπως και στα άλλα ιδιωτικά σχολεία. Δεν πρέπει να ξεχωρίσει. Εμείς πιστεύουμε όλα αυτά τα χρόνια με τη διαλογή θεμάτων ID, με τις συνεχείς απολύσεις, με το περιστατικό περιγράφημα. Και υπερδιασμό στο δικαστήριο από 7 μεγαλοδικηγόρους του κυρίου Σαμαρά, όταν καθέθετος μάρτυρες περάσει τη κυρία Μπουλούτα, καταλαβαίνετε λοιπόν ότι εδώ ασκείται εξουσία, δεν μπορεί να τους ακουμπήσει κανείς. Έχουν το θάρρος η Βουλή και το Υπουργείο να τους ακουμπήσει. Εάν έχουν, είναι αλήθεια ότι ο κύριος Φίλης, είναι αλήθεια ότι ο κύριος Φίλης, παρότι είχε πάρει πρωτοβουλίες για όλα τα ιδιωτικά σχολεία και για τους εκπαιδευτικούς που υπηρετούν εκεί, νύχτα πήγε στο Κολέγιο Αθηνών. Ακούστε με, ακούστε με. Το διαβάσατε. Εγώ, ακούστε με, αν τρώει κάποιος με κάποιον ή εγώ αν φάω με τον κύριο Φίλη, δεν είναι μεμπτό. Εγώ ξέρω. Έχετε δίκιο. Αλλά το ανακοινώνει όμως όταν είναι υπουργός. Ακούστε με να σας πω. Δεν το ανακοινώνει, δεν πάει νύχτα. Ξέρετε ότι εγώ δεν ανήκω στον χώρο. Ο δικός μας ευτυχώς. Ή δυστυχώς για άλλους, για μας ευτυχώς δεν έχουν κομματική ταυτότητα τα μέλη τα περισσότερα της Ομοσπονδίας μας. Γι' αυτό και μπορούμε και λειτουργούμε και αυτόνομα και δυναμικά. Ακούστε με, ο κύριος Φίλης τους έβαλε τα δύο πόδια σε ένα παπούτσι. Δεν ξέρω αν θα συνεχίσει να το κάνει ο κύριος Γαβρόγλου. Δεν ξέρω. Και περιμένω, τις επόμενες μέρες θα κάνει προγραμματικές δηλώσεις. Θέλετε να μας θυμίσετε μια-δυο που πραγματικά ένιωσαν εκεί στο Κολέγιο Αθηνών την ανάσα της πολιτείας όπως οφείλουν. Ως ελέγχου σας δηλαδή, ακούστε όχι. Με, ακούστε με. Πέρασε ένα νόμο που οι απολύσεις κατακριτικές που έκανε το κολέγιο πρωτοστάθησε φέτος, ξαναεξετάζονται τώρα και θα γυρίσουν στο σχολείο τους. Παρά τις πιέσεις του κολεγίου, όταν απολύεται ένα όνομα όπως αυτό που δεν μπορώ να το πω. Έχετε δίκιο, το σημειώνουμε. Δεύτερο που έχει να κάνει με τη διαχείριση. Με τη διαχείριση. Ακούστε, το διοικητικό και το σχολείο, το κολέγιο λειτουργούσε όπως και τα πιο πολλά ιδιωτικά σχολεία, ενώ είναι ίδρυμα, λειτουργούσε χωρίς την αιτία του Υπουργείου Παιδείας ή του Υπουργείου Εργασίας. Τους το ξέκοψε, τελείωσε. Σταμάτησε αυτό. Έβαλε στόπο ο κύριος Φίλης. Αυτό σταμάτησε, σας το λέω. Άρα έκανε και ελέγχους λοιπόν. Έχει κάνει ελέγχους, δεν ξέρω. Δεν όχι, λέω, όμως, ένα λεπτό, είχαν... έκανε ελέγχους. Είπε ό,τι κάνατε, κάνατε, αλλά από εδώ και πέρα δεν σε ελέγχω. Θεωρώ, νομίζω ότι έχουν γίνει έλεγχοι από τις αντίστοιχες διευθύνσεις με εντολή υπουργού. Αλλά τώρα γιατί αν έχουν γίνει κακώς, μου λέτε, πήγαινε στη Βουλή και ρώτα. Άλλο δεν μπορεί να έχουν γίνει έλεγχοι, αν λέτε. Γιατί διαβάζω εδώ μια ανακοίνωσή σας και λέει η καταγεγραμμένη. Ναι, ναι. Δεν λέω για έλεγχο οικονομικό και διοικητικό, έλεγχο στη λειτουργία του λέω. Α, εντάξει, εντάξει, εντάξει. Γιατί εγώ κρατώ αυτό και αφού σας ευχαριστήσω και σας ζητήσω να έρθετε την επόμενη ναι, φορά. Ναι, λυπάμαι που δεν είμαι εκεί. Όχι, όχι, το λέω φορά. Γιατί πραγματικά βλέπω όσα οι άλλοι θέλουν να τα αποφεύγουν,
Αυτά αρέσουν σε τούτη εδώ την εκπομπή. Εγώ, οι απαγορευμένες συζητήσεις και οι απαγορευμένοι καρποί. Και γι' αυτό με χαρά λοιπόν, ειλικρινά το λέω, μία από τις επόμενες φορές που θα μπορείτε. Και καλέστε και κάποιον του κολεγίου να συζητήσουμε. Μακάρι και τον κύριο Σαμαρά αν μπορεί να έρθει, μακάρι να έρθει ο κύριος Σαμαράς. Αν και νομίζω γιατί προσπαθήσαμε, αλλά νομίζω ο κύριος Σαμαράς δεν ρίχνει το επίπεδο του, είναι σε χάη επίπεδα. Όχι, αποφεύγει τώρα, και τις κακοτοπιές. Να έρθει τώρα να κουβεντιάσει εδώ ή όπως λέει ο Αποστόλης, αποφεύγει τις κακοτοπιές. Από Δευτέρα εμείς θα συνεννοηθούμε πάντως κύριε Πρόεδρε, με το θεσμικό σας ρόλο και εγώ με το θεσμικό μου ρόλο, να πάμε στη Βουλή, γιατί εδώ λέει, ακούστε την ανακοίνωση αγαπητές φίλες και φίλοι, αποτελεί ταυτόχρονα κόλαφο για το σύνολο της ελληνικής ελίτ που εν Ελλάδη παίρνει ό,τι θέλει με την ανοχή της εκάστοτε κυβέρνησης, λειτουργώντας ως κράτος εν κράτη στο εξωτερικό, όμως απογυμνώνεται ηθικά αποκαλύπτοντας τη διαχρονική θεσμική ένδυα της χώρας. Αυτό είναι από δικιά σας ανακοίνωση, έτσι δεν είναι κύριε Πρόεδρε? Ήταν από ανακοίνωση και θέλω ένα σχόλιο από τον Περικλή, τον Σταυριανάκη, που ούτε καν τον καλωσόρισα, μίλησε αλλά δεν τον είδατε στην οθόνη σας. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Ο κύριος Κάραλης κάτι ήθελε να πει, και επειδή ήταν, είναι της οικογένειας. Ωραία, ωραία. Ναι. Ναι, κύριε Καραλή. Δεν ήμουν ποτέ της οικογένειας, κύριε Σταυριανάκη, με αυτή την έννοια. Γιατί... Πρόεδρος της... Καλά λέει, κύριε Καραλή, σας παρακαλώ. Δεν ήμουν ποτέ ούτε σε οικογένεια, ούτε σε τίποτε άλλο από όλα αυτά. Εν πάση περιπτώσει, το να υπηρετεί σε ένα θεσμικό όργανο θεσμοθετημένο. Για πάμε στο θέμα, πάμε τώρα να το διατάφτα. Ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Πρόεδρο. Έφυγε τώρα. Έφυγε, δεν πειράζει, θα τη δει την εκπομπή. Ερώτηση. Θα τη δει την εκπομπή, όπως επίσης και, και τον υπεύθυνο δευτεροβάθμιας, την δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Εάν είναι νόμιμο σε ώρα μαθημάτων να διέρχονται πούλμαν, σχολικά πούλμαν, του προαυλίου, δηλαδή να μπαίνουν από την κεντρική είσοδο και να μπαίνουν στο προαύλιο. Τη στιγμή που είναι τα μαθήματα σε εξέλιξη. Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Καλά, μωρό, τώρα αυτό τι είναι, να κάνουμε τον τροχονόμο τώρα. Αυτό σε μάραν. Εδώ πέρα λέμε ότι. Αυτό... Εδώ λέμε, να σου πω κάτι, Γιάννη. Ο κόσμος καίγεται. Εδώ λέει ότι πουλάνε μέσα τετράδια. Λέει ότι πουλάνε πράγματα. Ότι πουλάνε, τέτοια πράγματα. Αυτά υπάρχει στο διαδίκτυο, κύριε. Πουλάνε. Υπάρχει στο και διαδίκτυο. Εσύ τώρα μου λες το λεωφορείο. Άσε μας, για το λεωφορείο είναι θέμα ασφάλειας. Να σου πω εσύ. Αναφέρω. Μιας και εσύ δεν έχεις περάσει από τα κολέγια. Μήπως εδώ εμείς όλοι βγάζουμε μια ταξική εναντίον, ρε παιδί μου, έτσι. Μειονεξία. Μια μειονεξία, μήπως νιώθουμε κάπως. Δεν αισθάνομαι ότι είναι αυτό το πράγμα. Σίγουρα. Σίγουρα το γιατί κάνουμε. Είδα χτες για αυτό το έκτακτο που έβγαλε ο Τσίπρας. Βγάλανε, ρε παιδί μου, βγήκαν εκεί στο Sky, έβλεπα τον Μπάμπη τον Παπαδημητρίου, έβλεπα τους άλλους. Άκουσα και του Μητσοτάκη αυτός. Ω, λέει, την ίδια ώρα που ο Μητσοτάκης λέει, εγώ με 700 ευρώ δεν διανοούμε, λέει. Ούτε το διανοούμε, λέει ο Μητσοτάκης. Έτσι, γι' αυτό τώρα ρωτάω τον Σταυριανάκη. Ο Αποστόλης δεν πέρασε από κολόγιο. Εγώ δεν πέρασα. Ο Σταυριανάκης δεν πέρασε από κολόγιο. Έτσι, αν τέλος πάντων, εσύ πώς τα ακούς αυτά, κύριε? Λοιπόν, καταρχάς, καλά κάνετε και θέτετε το θέμα του κολογίου. Εκείνο το οποίο κράτησα όμως είναι ότι ότι έκανε ο Φίλης, έκανε έλεγχο. Έκανε έλεγχο. Αυτό άκουσα. Έτσι, δεν άκουσα όμως κάποια διαπίστωση. Δηλαδή, οπουδήποτε. Μα διοικητικός ηλέχθηκε από το δικαστήριο απ' έξω. Δεν με ενδιαφέρει τίποτα, αλλά το κρατώ όμως. Ή διεπίστωσε και δεν το μάθαμε, ή δεν διεπίστωσε. Ένα είναι το κρατούμενο. Και κάτι άλλο για τις λίστες είπατε. Εμένα οι λίστες με ενδιαφέρουν πιο πολύ. Οι λίστες που είναι στις λίστες, αυτοί με ενδιαφέρουν πιο πολύ. Λοιπόν, και κάτι ακόμα. Μισό λεπτό, γιατί το πετάξατε όσον αφορά τον Πρωθυπουργό που βγήκε να κάνει διάγγελμα. Αυτά τα οποία επιγγέλθη, εγώ τα χειροκροτώ. Ένα δεν κατάλαβα, γιατί τα έκαμε τώρα. Μήπως είναι τύμπανα προεκλογικά. Αν δεν είναι, καλώς αν δεν είναι σε δύο χρόνια, πολύ καλά. Λοιπόν, πάμε σε ένα διάλειμμα. Θα δούμε το Μητσοτάκη του κολεγίου. Πώς λέει, ρε παιδί μου, 700 ευρώ, 700 λέει, όχι δεν μπορώ, λέει, να ζήσω, ούτε να το σκεφτώ, λέει, δεν μπορώ
Σας το είχα ξαναδείξει. Να το δούμε για να καταλαβαίνουμε αυτές τις μέρες. Έτσι, αμέσως λοιπόν μετά το διάλειμμα θα τον ακούσετε μόνοι σας για να δείτε γιατί δεν κατάλαβε πόσο αναγκαία είναι και 5 και 10 και 15 ευρώ σε αυτούς που δεν έχουν που την κεφαλή κλείνει. Είναι καλοδεχούμενο. Είναι. Και ας αφήσει λοιπόν. Δεν έχει δει Παπακόλο, έχει δει μόνο στο κολέγιο. Στο κολέγιο. Με τον Νίκο τον Γεωργιάδη. Νίκο Δένδια, χρόνια πολλά. Θυμάσαι κάτι γράμματα εκεί στην τάξη του Νίκου του Γεωργιάδη. Σπύρο Τρυφωνόπουλε, άντε για πάμε. Γιάννη Αρβανίτη, για πάμε.